Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Αύριο μεγάλη γιορτή. Γιορτάζει και ο Κωνσταντίνος και η Ελένη, αλλά γιορτάζουμε και την Ένωση της Επτανήσου με τη Μητέρα Ελλάδα. Και εμείς χαιρόμαστε γι' αυτό. Είναι μια μεγάλη γιορτή. Όσα προβλήματα και αν έχει αυτή η χώρα, είμαστε περήφανοι που ανήκουμε σε αυτήν, που ενωθήκαμε εμείς εδώ στα Επτάνησα και εμείς το γιορτάζουμε με το Λύκειο Ελληνίδων με ένα φεστιβάλ. Είναι τρίτη χρονιά που το πραγματοποιούμε. Φιλοξενούμε και άλλα συγκροτήματα από την υπόλοιπη Ελλάδα. Χορεύουμε λοιπόν ελληνικούς χορούς για μας, για την Ελλάδα μας, για τη χαρά, για τη γιορτή την αυριανή, για τα 161 χρόνια που ενωθήκαμε με τη Μητέρα Ελλάδα. Θέλω να πω ότι μαζί μας είναι σήμερα το Λύκειο Ελληνίδων του Βόλου και ο Εξοραϊστικός και Πολιτιστικός Σύλλογος Τρικέρων. Θα σας πω περισσότερα όταν θα έρθει η ώρα να χορέψουν οι φιλοξενούμενοι μας, τους οποίους ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι εδώ κοντά μας. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ τον Καθολικό Επίσκοπο, τον κύριο Ντουβά, που μας παρακολουθεί, καθώς και τον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Νίκο το Βραδί, που είναι μαζί μας. Να πω ότι στη μουσική έχουμε μια πολύ όμορφη ομάδα. Είναι ο Απόστολος ο Βαλσαμάς, λαού το ούτι και τραγούδι, και είναι ο μαέστρος μας στην παραδοσιακή μας χοροδία στο Λύκειο Ελληνίδων. Η Άρτεμις η Τσαμίλη στο σαντούρι, ο Γιώργος Ανδρεάδης στο βιολί, ο Χασάνιος Ζαχαρίας στο κλαρίνο, το Μαΐθιο Χαροπούλου στο ακορντεόν, Καρύδης Θεόδωρος στο βιολί, Μιχάλης Ξανθόπουλος στα ακουστά. 7 εξαιρετικά παιδιά, εξαιρετική μουσική. Και είμαστε εδώ λοιπόν για να χορέψουμε Κέρκυρα, Μακεδονία, Αιγαίο, Τρίκερη από το Πήλιο και από τη Μαγνησία, βλάχικους χορούς. Υπάρχει ποικίλο πρόγραμμα που πιστεύω θα το απολαύσετε. Και να είμαστε καλά και του χρόνου. Δεν ξέρω αν είναι εδώ ο κύριος Βραδής κάπως. Και ο κύριος Άνθης είναι εδώ. Πούντος. Ναι, σας είδα. Λοιπόν, και χαιρόμαστε πάρα πολύ κύριε Άνθη. Να πω το βασικότερο, ότι όλη αυτή η γιορτή είναι σε συνδιοργάνωση με την Περιφέρεια Ιωνίων Νήσων και με αγώνα που έκανε ο κύριος Άνθης προσωπικά, ο αναπληρωτής Περιφερειάρχης, ο οποίος μας βοηθάει πάρα πολύ και είναι δίπλα μας συνεχώς και ευχαριστούμε θερμά. Κύριε Άνθη, θα μας πείτε μια καλησπέρα. Ευχαριστούμε τα σωματεία όπου μας τίμησαν με την παρουσία τους στη μεγάλη αυτή γιορτή της Επτανήσου. Ευχαριστούμε και το Λύκειο Ελληνίδων και ευελπιστούμε ότι ο πολιτισμός θα μας ενώσει να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα ως χώρα. Σας εύχομαι μια καλή παρουσία και να είσαστε πάντα κοντά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσείς κοντά σε εμάς όπως πάντα. Καλά να περάσουμε. Ξεκινάμε λοιπόν, θα ξεκινήσουμε τραγουδιστικά, θα υποδεχθούμε και τους φίλους μας από την υπόλοιπη Ελλάδα, από τη Μαγνησία, με τραγούδια και θα συνεχίσουμε με χορούς. Να είμαστε όλοι καλά και του χρόνου.
φτωχούδα παρασπόρια, βλάκια βλάκια το νερό, φούρνες φούρνες στο κρασί και οργός με το τσαπί. Αυτό που είπαμε το τελευταίο είναι ένα γερμικό, είναι σαν κάλαντα του Μάη από την Βόρεια Εύβοια και λέει το εξής με δύο λόγια για να καταλάβετε. Κάνουν έκκληση άνθρωποι για το πράσινο, για την βροχή στο Μάη μήνα. Το παιδί που είναι το αγοράκι που είναι ντυμένο με τις πρασινάδες είναι η ίδια η φύση. Οπότε οι άνθρωποι παρακαλούν τον Άηλιά. Ο Άηλιας είναι ο Άγιος του καιρού, των καιρικών φαινομένων. Να μιλήσει στο Θεό για να τον ακούσει ο Θεός, να ρίξει νερό και να έχουν σιτάρια, κρυθάρια και όλα τα σπόρια που χρειάζονται οι φτωχοί για το καθημερινό τους φαγητό και μετά θα είναι αυλάκια το νερό και πολύ το κρασί και ο Γεωργός θα έχει πολλή δουλειά να κάνει στο χωράφι εφόσον θα βρέξει και ο Μάης μήνας. Πάμε παρακάτω χορεύοντας λίγο ακόμα για το Μάη. Yeah.
Θα συνεχίσουμε με χορούς Μακεδονίας, Ανάθεμα τη μάνα σου, Ζάικο, Μάρισα από τη Βλάστη, Ήθελα και σ' αγαπούσα. Κάτσε εκεί τώρα.
και Δρυμός Θεσσαλονίκης. Και συνεχίζουμε με το τρίκερι του Πηλίου. Είναι η ώρα να έρθουν οι πρώτοι φιλοξενούμενοι μας. Εξοραϊστικός και Πολιτιστικός Σύλλογος Τρικερίου. Το 1984 ιδρύεται για πρώτη φορά ο Εξοραϊστικός και Πολιτιστικός Σύλλογος Τρικερίου από ανθρώπους γεμάτους όρεξη για την προβολή της πολιτιστικής κληρονομιάς και την ιστορικότητα του τόπου μας και με όραμα να την μεταλαμπαδεύσουν στις επόμενες γενιές και σε όλη την Ελλάδα και πέραν αυτής. Το 1992 έγινε σύσταση για δημιουργία δανειστικής βιβλιοθήκης. Το 1997 για πρώτη φορά συστήνεται η χορευτική ομάδα ενηλίκων και παιδιών με συνεχιστές έως και σήμερα. Στις 11 Πρώτου του 2004 γίνεται τροποποίηση του καταστατικού, οπότε ο σύλλογος ονομάζεται Πολιτιστικός και Εξοραϊστικός Σύλλογος Τρικέρων, δίνοντας μεγαλύτερη έμφαση σε πιο εξωστρεφείς δράσεις, όπως η δημιουργία τράπεζας αίματος, εξαιρετική δράση, πραγματικά. Η παρουσία μας, λένε τα κορίτσια και τα αγόρια του συλλόγου, σε όλη την επικράτεια, Θεσσαλονίκη, Αθήνα, αλλά και σε τηλεοπτικές εκπομπές περιφερειακής τηλεόρασης και εκπομπές από την κρατική τηλεόραση της ΕΡΤ3, έτυχε μεγάλης επιτυχίας, διαδίδοντας το πολιτιστικό μας πλούτο σε ήθη και έθιμα. Σταθερές αιτήσεις δράσης τοπικού χαρακτήρα, ο χορός με τις υπέροχες παραδοσιακές φορεσιές την Παρασκευή της Διακαινησίμου, της Οδόχου Πηγής δηλαδή, όπου γίνεται μεγαλειώδης εκδήλωση, ο χορός της Πρωτομαγιάς, καλοκαιρινά φεστιβάλ, πρόγραμμα ακόμα και πιλάτες, θεατρικές παραστάσεις και άλλα πολλά. Πρόεδρος η κυρία Ελένη Δικτά και χοροδιδασκάλισσα η Έφη Τσιμητρέα. Ας τους απολαύσουμε. Καλέ μια κορίτρι
αγώνα τον υπέροχο και συνεχής προχωρούσε Αιγαίο με το Λύκειο Ελληνίδων, ένα καράβι από τυχιός, ζερβοδεξιός, όλα τα μελαχρινά σγουρεύαν Λυκαίου. είναι ευτυχώ, το παίρνεις με το χώρο.
τη Χίο, τη Σύφνο, την Ενάξο, τη Σκόπελο, δεν ξεχνάω κάτι, και συνεχίζουμε με το Λύκειο Ελληνίδων του Βόλου. Το Λύκειο Ελληνίδων Βόλου μετρά 105 χρόνια αδιάλειπτης παρουσίας στα κοινά, στα πολιτιστικά, από το 1920 μέχρι το 2025, με βάση τα ιδεώδη της εμπνεύστριας του θεσμού Καλλιρόης Παρέν, άφησε στο Μεσοπόλεμο σε μια περίοδο μεγάλης οικονομικής ανάπτυξης για τον Βόλο. Η προστασία, εκπαίδευση και χειραφέτηση της άπορης ιδιαίτερα γυναίκας έγινε έργο κοινωνικό και πολιτιστικό. Τη δεκαετία του 60 στράφηκε στην ελληνική παράδοση. Από τότε, χιλιάδες κορίτσια και αγόρια διδάσκονται στους κόλπους του την ομορφιά των ελληνικών χωρών, τον πλούτο των ενδυμασιών και τις αξίες της νεότερης ελληνικής κληρονομιάς. Κορυφαία στιγμή η δημιουργία της μόνιμης έκθεσης παραδοσιακής φορεσιάς που στεγάζεται στο σπίτι του Λυκείου Ελληνίδων, που είναι πραγματικά ένα κόσμημα στο κέντρο του Βόλου. Ένα έργο τέχνης αρχιτεκτονικής πραγματικά. Το Λύκειο Ελληνίδων Βόλου λειτουργεί εκπαιδευτικά εργαστήρια εφαντικής και κεντήματος, διατηρεί ομάδες ανάγνωσης βιβλίου και πρόγραμμα δωρεάν διδασκαλίας ελληνικού πολιτισμού σε γυναίκες, ομογενείς και μετανάστριες. Το Λύκειο Ελληνίδων Βόλου τιμήθηκε για το έργο του το 2010 με το βραβείο της Ακαδημίας Αθηνών. Πρόεδρος είναι η κυρία Σπανού Μαρία και χοροδιδάσκαλος σήμερα στην ομάδα που είναι εδώ μαζί μας ο κύριος Μπέας Θανάσης. Η χορή είναι βλάχων μαγνησίας, αρβανιτοβλάχικο σουρτό, τσάμικος, στα τρία μπεράτη συγκαθιστός, και η φορεσιά είναι το βλάχων βελεστίνο. Παιδιά, θα σας καμαρώσω.
περιφέρεια Ιωνίων Νήσων και ήταν μια γιορτή, μια χαρά, μια χορευτική παράσταση για την αυριανή μας επέτειο 161 χρόνια μετά από την Ένωση με τη Μητέρα Ελλάδα. Ήταν μαζί μας το Λύκειο Ελλήνων του Βόλου και ο Σύλλογος Εξορρευτικός και Πολιτιστικός Τρικερίου. Ήταν οι ομάδες του Λυκείου Ελλήνων. Σας ευχαριστούμε θερμά και του χρόνου να πω ότι αύριο μετά την παρέλαση, που θα παρελάσουμε όλοι φυσικά και οι φιλοξενούμενοι μας και θα είναι πολύ εντυπωσιακό, αμέσως μετά θα χορέψουμε λίγο σε μικρό ελαφρύ προγραμματάκι στο Συντριβάνι στην πλατεία. Σας περιμένουμε και εκεί, ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια, ευχαριστούμε. Μια κουβέντα μόνο θα ήθελα τον κύριο, δηλαδή τον Νίκο τον Αντιδήμαρχο, που είναι εδώ από την αρχή, αλλά δεν μπόρεσα να τον καλέσω να πει μια καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Να καλωσορίσω τα σχήματα τα χορευτικά από την Αγνησία και Τρίκαλα για το Τρίκερι. Πραγματικά ευχαριστήκαμε πάρα πολύ τόσο από το χορό σας, όσο και από τα τραγούδια τα οποία ακουστήκαμε. Ήταν πραγματικά μια εξαιρετική τιμή που μας κάνατε και σας καλωσορίζουμε στην Κέρκυρα.